Έλα στον παππού. Γεια σας φίλοι μου καλοί, τι μου κάνετε? Πριν αρχίσω τον προόλογο και σας ζαλίσω πάλι με τα πολλά λόγια, πάμε κατευθείαν σήμερα στα υλικά. Θα σας φτιάξω ένα τυρόψωμο φόρμας. Θα χρειαστούμε για τη ζύμη αλεύρι, νερό, γάλα, βούτυρο, ζάχαρη, αλάτι και μαγιά ξηρή. Αναλογίες υλικών, ποσότητες στην καρτέλα που θα ακολουθήσει και στην περιγραφή του βίντεο που είναι όπως πάντα από κάτω από το βίντεο. Πατήστε στην επιγραφή εμφάνιση περισσότερων για να ανοίξει η περιγραφή του βίντεο. Εκεί θα βρείτε τα υλικά της συνταγής και άλλες πληροφορίες. Σε ένα κατσαρολάκι θα ρίξουμε το νερό, το γάλα και το βούτυρο. Θα τα βάλουμε να ζεσταθούν, εκεί γύρω στους 40 βαθμούς, δηλαδή κάπου εκεί στο χλιαρό προς ζεστό. Στον κάτω του μίξερ θα ρίξουμε το αλεύρι, τη μαγιά και τη ζάχαρη. Θα τα ανακατέψουμε και θα προσθέσουμε το αλάτι και θα ξανά ανακατέψουμε. Θα ρίξουμε στο αλεύρι το νερό με το γάλα και το βούτυρο, τα οποία τα έχουμε ζεστάνει περίπου στους 40 βαθμούς, εκεί χλιαρό προς ζεστό. Θα το βάλουμε στο μίξερ, στο γάτζο και θα το ζυμώσουμε για 5-6 λεπτά. Σιγά στην αρχή. Έχουμε μια φανταστική εύπλαστη ζύμη. Θα τη σκεπάσουμε και θα την αφήσουμε 45 λεπτά με 1 ώρα να ξεκουραστεί. Θα ψιλοκόψουμε τα μυρωδικά μας. Φρέσκια ρίγανη, μόνο τα φιλαράκια. Αν δεν βρείτε φρέσκια, τα βάλετε ξερή. Το θυμάρι και λίγο δεντρολίβανο. Λίγο δεντρολίβανο έχει έντονη γεύση. Αν δεν σας αρέσει, μη βάζετε καθόλου. Για τη γέμιση θα χρειαστούμε φέτα, βούτυρο, μια κουταλιά της σούπας φρέσκια ρίγανη ψιλοκομμένη, μια κουταλιά της σούπας τιμάρι φρέσκο ψιλοκομμένο, μια σκελίδα σκόρδο πολτοποιημένη ή ψιλοκομμένη, ένα κουταλάκι του γλυκού δεντρολίβανο. Σε όποιον δεν αρέσει το δεντρολίβανο ας το παραλείψει ή βάλτε ό,τι άλλο μυρωδικό σας αρέσει. Τίποτα δεν είναι υποχρεωτικό. Αλάτι δεν θέλει, η φέτα είναι αρκετά αλμυρή, αλλά πιπεράκι φρεσκοτριμμένο. Όσο νομίζετε. Θα πάρουμε ένα πυρούνι και θα τα κάνουμε ένα σώμα μια ψυχή. Έτοιμο. Ακριβώς μετά από 50 λεπτά. Πάρα πολύ ωραία μαλακή ζύμη. Θα λευρώσουμε τον πάγκο μας. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Το ζυμώσουμε λιγάκι. Πολύ ωραίο, εύπλαστο, μαλακό, χωρίς να κολλάει στα χέρια. Τώρα πρέπει να το ανοίξουμε αυτό περίπου 45 επί 45 εκατοστά. Πρέπει να είμαστε εντάξει.
Από τα 100 γραμμάρια βούτυρο της συνταγής έχω κρατήσει εδώ τα 30 περίπου και τα έχω λιώσει. Τώρα θα το βουτυρώσουμε αυτό. Έτσι. Θα σκορπίσουμε τώρα επάνω το τυράκι μας, τη φέτα, μαζί με όλα τα ωραία μυρωδικά που έχει. Φροντίζουμε να καλύψουμε όλο το ζυμάριο. Αυτό τώρα θα το κόψουμε σε τεμάχια περίπου 9 επί 9 εκατοστά. Αυτό εδώ είναι ακριβώς 9 επί 10 νομίζω, οπότε θα πάρω αυτό σαν μέτρο και θα αρχίσω να το κόβω. Λοιπόν, έχουμε περίπου 25 τετράγωνα, οπότε θα παίρνουμε τώρα ένα-ένα και όπως είναι θα το βάζουμε επάνω στο άλλο, εκεί, πάνω στο άλλο. Λοιπόν, θα τα κάνουμε 5-5, 5 είναι εδώ. Οπότε συνεχίζουμε τώρα με τα υπόλοιπα, θα κάνουμε άλλα 5. Πάρα πολύ ωραία. Έτσι ακριβώς. Το τυρόψωμά μας θα ψηθεί στη φόρμα. Πρέπει λοιπόν να την βουτυρώσουμε τη φόρμα για να μην μας κολλήσει. Αν δεν θέλετε βούτυρο, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ελαιόλαδο. Το βούτυρο δίνει άλλη γεύση φυσικά, αλλά μην χρησιμοποιήσετε μαργαρίνες. Τώρα εδώ τη φόρμα μπορούμε, αν θέλουμε, να την αλευρώσουμε και λιγάκι, εκεί που τη βουτυρώσαμε. Δεν χρειάζεται παραπάνω, φτάνει τόσο. Και τώρα θα πάρουμε μία στίβα από εδώ έτοιμη και θα τη βάλουμε στη φόρμα έτσι. Το ζυμάρι να πάει απ' έξω, έτσι ακριβώς. Έτσι να το βαρκάρω από τη φόρμα εδώ. Έτσι φαίνεται καλά, φαίνεται. Μια χαρά. Αυτό εδώ που δεν έχει πολύ τυρί από εκεί το βάζουμε κάτω. Και συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα. Θα τα ρεώσουμε λιγάκι γιατί αυτό θα φουσκώσει πάλι. Θα το σκεπάσουμε με μεμβράνη, απαλά. Θα του ρίξουμε από πάνω και την πετσετούλα και θα το περιμένουμε 15 με 20 λεπτά να ανέβει λιγάκι. Έχουμε ανάψει το φούρνο στους 160 βαθμούς στον αέρα ή 180 χωρίς αέρα. Διαλέξτε. Σε ένα αυγό θα προσθέσουμε μία κουταλιά της σούπας γάλα και θα το ανακατέψουμε. Με αυτό θα κάνουμε επάλυψη σε λίγο το τυρόψωμό μας πριν το φουρνίσουμε. Το άφησα ακριβώς 20 λεπτά να ξεκουραστεί, σκεπασμένο, και όπως το βλέπετε ήδη έχει αρχίσει πάλι να ανεβαίνει το ζυμάρι. Είναι μια χαρά. Τώρα θα το περάσουμε με το αυγουλάκι που χτυπήσαμε μαζί με το γάλα και πάμε για φούρνισμα. Ο φούρνος έτοιμος, το τυρόψωμο έτοιμο, πάμε να το ψήσουμε.
Για να δούμε τι βγάλαμε. Πω πράγμα. Πω. Εδώ δες πως φούσκωσε, εδώ δες. Λοιπόν, ψήθηκε ακριβώς 45 λεπτά. 160 βαθμούς στον αέρα. 180 θα ψήσετε αν δεν έχετε αέρα. Θα το βγάλουμε από τη φόρμα και θα το αφήσουμε πάνω στη σκάρα να κρυώσει λίγο. Καίει πάρα πολύ. Πω τι άρωμα. Από όλα τα καλούδια μας χωμυρίζει, από όλα τα καλούδια. Θα το αφήσουμε κάνα 20 λεπτό, μισάωρο να κρυώσει πριν το ανοίξουμε. Καλά, τι τυρόψωμο είναι αυτό πάλι. Για να δούμε αυτό το τυρόψωμο τι ακριβώς έχει διαφορετικό. Για να δω. Καλά καλά, τι πράγμα είναι αυτό. Ένα. Πως ανοίγει. Αυτό δεν το κόβεις, είναι έτοιμο. Πω. Δεν ξανά είναι. Πω. Φετούλα. Έτοιμο να το φας. Πω. Ψωμάκι είναι αυτό. Τραγανό, εξωτερικά αφράτο, μέσα αέρινο, τέλεια γεύση, πολύ ωραίος συνδυασμός μυρωδικών, κόβεται χωρίς μαχαίρι. Πω. Χρώμα δες. Ευχαριστώ φίλοι μου που κάνατε like και συνδρομή στο κανάλι μου. Αν δεν το κάνατε ακόμη, να η ευκαιρία. Κάντε συνδρομή, πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που θα ανεβάζω κάτι καινούριο θα παίρνετε ειδοποίηση. Μοιραστείτε το βίντεο και με τους φίλους σας στο διαδίκτυο να μεγαλώσει η παρέα μας. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού να περνάτε καλά. Και όπως πάντα, με αγάπη, Παππούς Τάσος.